Γεια σας κυρίες και κύριοι, σημαντικές και ενδιαφέρουσες είναι και σήμερα οι ειδήσεις που σας παρουσιάζει το Business News. Στην εξαγορά του 100% της εταιρείας Κρόνος Καρακίτσος ΑΕΒΕ προχώρησε η εταιρεία Supermarket Marinopoulos. Πρόκειται για την αγορά 18 καταστημάτων της Κρόνου στον νομό Αχαΐας, τα οποία μετονομάζονται σε Carrefour Marinopoulos και Carrefour Express. Με τη νέα συμφωνία εξαγοράς, το δίκτυο της Marinopoulos ΑΕ θα αριθμεί σε σύνολο 906 σημεία πώλησης, ενισχύοντας περαιτέρω τη θέση του ως το μεγαλύτερο σε έκταση δίκτυο λιανικής στη χώρα. Μετά την εξάπλωση των Goodies στη μακρινή Αυστραλία, έπεται συνέχεια, αυτή τη φορά όμως στον Ινδικό ωκεανό. Ο όμιλος εστίασης Vivartia υπέγραψε συμφωνία με το γαλλικό όμιλο Sofidram για την ανάπτυξη του δικτύου Goodies σε υπεράκτια διαμερίσματα της Γαλλικής Δημοκρατίας. Ο όμιλος Sofidram είναι μία από τις μεγαλύτερες ιδιωτικές εταιρείες στα υπεράκτια διαμερίσματα της Γαλλικής Δημοκρατίας. Κατέχει ηγετική θέση στους τομείς της εισαγωγής και διανομής τροφίμων, καθώς διαχειρίζεται ένα ευρύτατο δίκτυο καταστημάτων τροφίμων, ειδών ένδυσης και υπόδυσης. Περαιτέρω επενδύσεις στοχεύει να υλοποιήσει η ρωσική τράπεζα Rosbank μετά την εξαγορά της μοναδικής ρωσικής ιδιωτικής τράπεζας Kedbank στην Ελλάδα. Σε πρόσφατη συνάντηση των μελών του Ιδρύματος Φίλων της Ελλάδας, η φιλική εταιρεία μαζί με τον αντιπρόεδρο του Ιδρύματος και μέτοχο της Rosbank Ιβάν Παντάζιεφ και τον Υπουργό Μακεδονίας και Θράκης Γιώργο Ορφανό, οι Ρώσοι επενδυτές εξέφρασαν την επιθυμία για τη λειτουργία ακόμη δύο υποκαταστημάτων σε Θεσσαλονίκη και Αλεξανδρούπολη. Τη διεθνή πιστοποίηση Investors in People έλαβε για δεύτερη συνεχή τριετία η Ελμπίσκο, κατακτώντας το χάλκινο μετάλλιο και επιβεβαιώνοντας με αυτόν τον τρόπο τη δέσμευσή της στην επιχειρηματική αριστεία μέσω της ανάπτυξης των ανθρώπων της. Πρόκειται για την πρώτη ελληνική εταιρεία που κατακτά την τιμητική διάκριση Bronze, μία από τις υψηλότερες διακρίσεις που απονέμονται από τον οργανισμό Investors in People International. Ο εν λόγω οργανισμός δημιουργήθηκε το 1990 και έχει έως τώρα υιοθετηθεί από περισσότερες από 70.000 επιχειρήσεις και οργανισμούς σε 70 χώρες παγκοσμίως. Με κεντρικό μήνυμα Explore the Unexplored Greece, τρία μέλη του G-Cluster και συγκεκριμένα οι εταιρείες Mobix και InnoEthics και ο ερευνητικός και εκπαιδευτικός φορέας Athens Information Technology συσπηρώνουν τις τεχνολογίες τους με στόχο την ανάπτυξη μιας καινοτόμου τουριστικής υπηρεσίας με τίτλο iGuide. Το iGuide παρέχεται μέσω μιας διαδικτυακής πλατφόρμας και εφαρμογής για κινητά τηλέφωνα, η οποία σας ξεναγεί σε χώρους όπου δεν υπάρχει οργανωμένη πρόσβαση, όπως είναι οι αρχαιολογικοί χώροι. Το iGuide θα διατεθεί στην αγορά την άνοιξη του 2015. Αυτές ήταν κυρίες και κύριοι και για σήμερα ειδήσεις από το Business News. Γεια σας!